Σας ευχαριστώ πολύ. Ονομάζομαι Ιωάννης Γιάννης Καρνάκης. Εργάζομαι στο Πολυτεχνείο Εργαστηριακό Διδακτικό Προσωπικό στη Σχολή Μηχανικών Περιβάλλοντος και το αντικείμενο της έρευνάς μου είναι η βιώσιμη αστική κινητικότητα. Θα ήθελα πολύ να μιλήσω ως πρόσωπο στο Δημοτικό Συμβούλιο, κάτι που προσπάθησα να κάνω και στην συνεδρία της κοινότητας. Αλλά σαν εκπρόσωπο, μιλάτε της συγκεκριμένης συλλογικότητας. Τώρα το Ικανάκι. Γιατί με διακόπτω. Εντάξει. Είπα κάτι που δεν είναι. Εντάξει, το διευκρινίσω. Το ξέρω, έχω συνείδηση. Μιλάω στο πανεπιστήμιο. Έχω συνείδηση. Λέω λοιπόν ότι θα ήθελα πάρα πολύ να μιλήσω ως πρόσωπο. Όταν με επιχείρησα να το κάνω στις συνεδρίες της Δημοτικής Κοινότητας, με τα χίλια ζόρια μου δόθηκε ο λόγος για 1-2 λεπτά. Οπότε καταλαβαίνω ότι ούτε εδώ πέρα θα μου δινόταν ο λόγος. Γι' αυτό και είπα, και δημοσίως το έχω γράψει σε ένα άρθρο μου στα Χανιώτη Κανέα την προηγούμενη Πέμπτη, ότι αυτή η διαδικασία στην οποία ερχόμαστε εδώ πέρα έπρεπε να ήταν το επιστέγασμα ενός αρχείου δημόσιου διαλόγου που έπρεπε να γίνει στην κοινωνία των Χανίων διάλογος, όχι μονόλογοι. Δηλαδή, όχι η δημοτική αρχή μιλάει στα ραδιόφωνα, εμείς μιλάμε στα ραδιόφωνα, στις τηλεοράσεις, οπουδήποτε, αλλά μιλάμε σε έναν χώρο που μας ακούνε όλοι και θα μπορούσαν οι πολίτες σαν και εμένα να πάρουν τον λόγο, να θέσουν ερωτήματα, να μιλήσουν κτλ. Δυστυχώς τέτοιος διάλογος δεν έγινε. Και αφού έχω λοιπόν τον λόγο και θα διαβάσω το ψήφισμα, να δεσμεύομαι να διαβάσω το ψήφισμα, δηλαδή αυτό που έχουμε στην πρωτοβουλία Χανιωτών, που να πω ότι η πρωτοβουλία Χανιωτών συγκεντρώνει πολίτες από όλα τα Χανιά και όχι μόνο κατοίκους της περιοχής, που εδώ και 20 χρόνια διεκδικούν αυτόν τον χώρο και είναι, ας τολμήσω να πω, από τους βασικούς παράγοντες που σήμερα κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Γιατί αν δεν υπήρχε η πρωτοβουλία, πιθανώς ο χώρος θα ήταν δομημένος εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Οπότε αυτό ας το αναγνωρίσουμε και παρακαλώ τον κύριο Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, ας αναγνωρίσει αυτήν εδώ πέρα και ας μην με πιέσει τώρα σε σχέση με τον λόγο και αυτά που θέλω να πω. Μιλάω λοιπόν και λέω το εξής πριν διαβάσω το κείμενο. Ότι σε όλα τα επιχειρήματα που παρουσίασε ο Δήμαρχος, και μιλάω ως άνθρωπος που έχω μελετήσει το θέμα, ως επιστήμονας και ως ειδικός, αλλά και ως ενεργοπολίτης, αλλά μιλάω τώρα σαν επιστήμονας και σαν ειδικός. Όλα αυτά τα ζητήματα που είπε ο κύριος Δήμαρχος σε σχέση με το ΣΒΑΚ, έχω απαντήσεις και επιχειρήματα και θέλω να το κοιτάξω στα μάτια για να πω ήταν τουλάχιστον ανακριβή αυτά που είπατε. Και ορισμένα ήταν και μισές αλήθειες και το λέω δημοσίως. Και επίσης θα μπορούσα να προσκαλέσω τον Δήμαρχο σε μια ανοιχτή συζήτηση που δεν μπορεί να γίνει προφανώς εδώ μέσα και με όποιους αντιδημάρχους κτλ. Να συζητήσουμε σε εισαγωγικά επιστημονικά, κοινωνικά για το θέμα του ΣΒΑΚ. Τέτοιος διάλογος δεν μπορεί να γίνει εδώ μέσα. Το ΣΒΑΚ δεν είναι ένα επιστημονικό κείμενο, είναι ένα κοινωνικό επιστημονικό κείμενο. Και άρα η κοινωνία, όχι τα κόμματα και ούτε οι παρατάξεις, είναι συμμέτοχοι. Αλλιώς δεν μπορεί να εφαρμοστεί το ΣΒΑΚ, είναι στρατηγικό σχέδιο. Και αυτό έρχεται από την Ευρώπη. Γιατί η Ευρώπη εδώ και πάρα πολλά χρόνια θεωρεί τους πολίτες συμμέτοχους και μιλάει για συνδιαμόρφωση, co-creation λέγεται στα αγγλικά. Εμείς δεν κάνουμε co-creation εδώ μέσα, δυστυχώς. Και γι' αυτό είπα ότι χρειάζεται κάτι άλλο. Το δεύτερο που θέλω να πω, και με αυτό θα μάλλον άλλα δύο πράγματα θέλω να πω πριν διαβάσω το κείμενο. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι αυτή τη συζήτηση που κάνουμε εδώ πέρα στο Δημοτικό Συμβούλιο και η δημόσια συζήτηση που δεν γίνεται, γινόταν στη Δυτική Ευρώπη πριν 40 χρόνια. Αυτά που συζητάμε τώρα, τα συζητάγανε κυρίως στη Δυτική Ευρώπη τη δεκαετία του 80. Και σχεδιάζανε κυκλοφοριακές μελέτες, γιατί το ΣΒΑΚ δεν είναι κυκλοφοριακή μελέτη όπως ακούω πολλές φορές, καθόλου δεν είναι κυκλοφοριακή μελέτη. Περιέχει στοιχεία από κυκλοφοριακή μελέτη, με βάση όμως τον άνθρωπο και όχι το αυτοκίνητο. Και προσδοκά στο να φτιάξει στρατηγικό σχέδιο για την αναβάθμιση της ποιότητας ζωής στην πόλη, που επαναλαμβάνω ότι η πρώτη είναι το πράσινο, η υγεία μας, και αν έχουμε εδώ γιατρούς θα μας το πούνε, η ευζοία στηρίζεται πρώτα και κύρια στο πράσινο, να αναπνέουμε οξυγόνο και μετά όλα τα άλλα. Το ΣΒΑΚ λοιπόν είναι τέτοιο πράγμα, στρατηγικός σχεδιασμός. Στην Ευρώπη λοιπόν κάναμε κυκλοφοριακές μελέτες μέχρι τη δεκαετία του 80 και πού καταλήξαμε? Στο ότι είχαν πόλεις όπως είναι τώρα τα Χανιά.
Δηλαδή πόλεις που κυριαρχούσε το αυτοκίνητο, που δεν υπήρχαν ελεύθεροι χώροι, που υπήρχε συμφόρηση κτλ. Αυτό που ξέρουν όσοι έχουν ζήσει στην Αθήνα. Και τι είπανε από τη δεκαετία του 90 με τη βιώσιμη κινητικότητα, ότι πρέπει να το πάρουμε αλλιώς, παιδιά, το τιμόνι. Πρέπει να φτιάξουμε σχέδια βιώσιμης αστικής κινητικότητας. Και επί 30 χρόνια οι ευρωπαϊκές πόλεις λειτουργούν έτσι. Και βάζουν σαν πρώτο πράγμα, όχι το αυτοκίνητο, τους ελεύθερους δημόσιους χώρους, τα εναλλακτικά μέσα, το περπάτημα, το ποδήλατο, τα μέσα μαζικής μεταφοράς και ό,τι κάνουν υπηρετεί αυτό το σχέδιο. Όχι με πρόχειρα πράγματα, με προσωρινά, με τέτοια, αλλά εφαρμόζοντας επί συνεχή χρόνια ένα σχέδιο. Που αυτή τη στιγμή έχει και ο Δήμος Χανίων. Και είναι ευτύχημα ότι έχει αυτή τη στιγμή ένα τέτοιο σχέδιο ο Δήμος Χανίων. Με αδυναμίες, με προβλήματα που μπορεί να αλλάξει, αλλά έχει ένα στρατηγικό σχεδιασμό. Και το πρόβλημά μας είναι ότι η προσωρινή πρόταση που φέρνει είναι ενάντια σε αυτό το στρατηγικό σχεδιασμό. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και θα καταλήξουμε να κάνουμε αυτά που κάνανε στην Ευρώπη τη δεκαετία του 80 που κατέληξαν σε αποτυχία. Και που τα γράφει όλη η διεθνής βιβλιογραφία. Και το τρίτο που θέλω να πω είναι μην μπερδεύουμε, που είναι λίγο πιο εξειδικευμένο, μην μπερδεύουμε τους χώρους στάθμευσης. Δεν είναι όλοι οι ίδιοι χώροι στάθμευσης. Είναι άλλοι χώροι στάθμευσης για τους μόνιμους κατοίκους, είναι άλλοι περιφερειακοί χώροι στάθμευσης και είναι άλλοι χώροι στάθμευσης σε ένα πάρκο. Το πάρκο που λέει ο Δήμαρχος και η Δημοτική Αρχή θα έχει χώρους στάθμευσης. Όταν λειτουργήσει, θα έχει. Θα έχει, όμως όπως προβλέπεται με τον νόμο, όχι όπως κατεβάζει η Δημοτική Αρχή που μπερδεύει δύο πράγματα και φαντάζομαι το κάνει από άγνοια να χρησιμοποιήσω αυτόν τον νόμο ή από παράβλεψη, μην χρησιμοποιήσω πάλι όρο. Είναι άλλο πράγμα φτιάχνω περιφερειακό πάρκινγκ για 250 θέσεων, που δεν είναι περιφερειακό γιατί όλοι ξέρουμε ότι το Μαρκόπουλο δεν είναι στην περιφέρεια, αλλά χώρο στάθμευσης για 250 που είναι περίπου. Αν χρησιμοποιήσω τα στοιχεία της Δημοτικής Αρχής είναι 8 στρέμματα, αλλά 15% το 52, ή αν χρησιμοποιήσω αυτά που υπολογίσαμε εμείς που να κάνουμε και λάθος, εγώ λέω, να κάνουμε και λάθος. Ας πούμε, πιστεύω ότι εγώ δεν είμαι ειδικός εννοώ στο να μετράω τα στρέμματα, είναι 23% τα 12 στρέμματα. Ξέρετε πόσο χώρο προβλέπει η νομοθεσία, ξαναλέω, για τον χώρο του μελλοντικού πάρκου. Θα το συζητήσουμε, αλλά τώρα τι προβλέπει? 0,5%. 0,5% προβλέπει. Και αντί και μας λέτε 0,5% προβλέπει για το μελλοντικό που δεν υπάρχει ακόμα και εμείς θα σας βάλουμε 20%. Τι εμπιστοσύνη να έχουμε? Όχι, και το παρουσιάζεται αυτό και ως φιλοπεριβαλλοντικό και ότι όλα αυτά τα επιχειρήματα στα οποία λέω έχω ένα προς ένα απαντήσεις. Σταματάω. Όποιος θέλει, διαβάζει όλες τις ανακοινώσεις πρωτοβουλίας που λέγονται αυτά τα πράγματα και το άρθρο που δημοσίευσα εγώ στα Χανιά του Κανέ και άλλοι, αλλά εγώ μιλάω προσωπικά για τον εαυτό μου. Λοιπόν, και προχωράω και ισχύει αυτό που είπα. Ας κάνουμε ανοιχτό διάλογο. Όχι εδώ πέρα. Γιατί εδώ πέρα δυστυχώς δεν το υποτιμώ καθόλου αυτό που γίνεται εδώ πέρα. Είναι στοιχείο της δημοκρατίας, συμφωνώ. Απλώς δεν είναι αυτό που σας έλεγα. Δεν είναι co-creation αυτό. Δεν είναι συνδιαμόρφωση. Λοιπόν, διαβάζω το κείμενο και σας ευχαριστώ για την κατανόησή σας.